Τι θα είμαι καλά όλα, θα γίνω καλό στη δουλειά και απλά να ζω. Αξιοπρεπώς, όχι τίποτα άλλο. Απλά πιστεύω ότι οι σχέσεις των ανθρώπων θα βελτιωθούν τώρα με την κρίση. Γιατί οι άνθρωποι δεν θα έχουν τόσο μεγάλη επίβολα σχέδια, τόσο μεγάλη μανία να αποκτήσουν αυτό. Από και 300 στοιχεία να έχεις και 250 χαρτιά, στο τέλος μπορεί και να τυλίξεις σουβλάκια. Οπότε, εγώ η λέξη που θα χτύπησα την εποχή του κειμένου είναι μια φούστα. Ένα ψεύτικο, ένα ψέμα. Ένα δίθεν κατάσταση με οποία όλοι έπρεπε να μιμηθούμε, η οποία αποδείχθηκε ότι είναι τελείως σκηνή. Τρέξιμο για να αποκτήσουμε όλοι πλούτο, να έχουμε καλό αυτοκίνητο, να είμαστε ήλιοι. Δεν είναι αυτό σήμερα. Έλα Χριστό, πόσο χρονών είσαι? 44. Έχεις παιδιά? 2. Τι είναι? Νόμιμα, όχι τα παράνομα. Τι ονειρεύεσαι για αυτά, τι θέλεις να κάνουνε? Να βρουν μια αξιοπρεπή ζωή. Πάνε σχολείο, θα σπουδάσουνε, τι θα κάνουνε? Αυτό δεν το ξέρει και σχολείο, πάνε, αλλά το άλλο θα σπουδάσουν ή όχι δεν το ξέρει κανένας. Δεν τα πιέζει δηλαδή, Φυσικά και όχι. Γιατί δεν έτσι? νόημα. Γιατί δεν έχει? Να σπουδάσει να πάει 6 χρόνια στη γυμνάσιο λύκειο και το πανεπιστήμιο και να βγει να πάρει 500 ευρώ μετά. Τι θα τους προτείνεις να κάνουν δηλαδή? Να ακολουθήσουν ένα τεχνικό επάγγελμα. Τώρα με την κρίση θα σκέφτηκες αυτά ή πάντα? Με την κρίση. Άλλαξε αυτός ο τρόπος σκέψης δηλαδή, Βέβαια. Εδώ άλλαξαμε τρόπο ζωής, αλλά τρόπο σκέψης δεν θα αλλάξουμε.